Γεια σας, είμαι ο Σάκης από Αμυγδαλέα Λάρισσας. Εδώ είναι το σχολείο που αποφοίτησα, το δημοτικό σχολείο που πέρασα τα παιδικά μου χρόνια. Με τους δασκάλους, τους προοδευτικούς και τους συντηρητικούς και τους χάζους κλπ. Αυτό είναι το σχολείο μας, η Αμυγδαλέα. Τα παιδικά μου χρόνια, ο κήπος του σχολείου, το νηπιαγωγείο, όλα εδώ μαζεμένα. Η ζωή μας, στο χωριό μου. Τα παιχνίδια, οι χαζομάρες, το διάβασμα, το κλεφτό μου τσιγάρο, ο κήπος μας. Δουλεύαμε για να φτιάξουμε τον κήπο μας. Τριαντάφυλλα, λεμονοκυπάρισα, παρτέρια, με τους δασκάλους μας. Και απέναντι η εκκλησία μας, ο Άγιος Κωνσταντίνος, με το κατηχητικό στο δημοτικό σχολείο, με τις κοπάνες για τσιγάρο, με το ξύλο από τον πατέρα. Πέρασαν τα χρόνια. Ωραίο χωριό.